Καλημέρα. Είμαι ο Θανάσης Πισαλής, τεχνολόγος γεωπόνος από την περιοχή της Νέας Εφέσου του νομού Πιερίας. Πολλά έχουν ακουστεί τελευταία για την παρουσία και εμπλοκή της Ιταλικής εταιρείας Zingold στον χώρο του ελληνικού ακτινιδίου. Υπάρχει μια μεγάλη και έντονη ανάγκη για σωστή και έγκυρη ενημέρωση για τις πραγματικές προθέσεις του Ιταλικού κολοσσού. Γι' αυτόν τον λόγο έχουμε μαζί μας τον καθήλυ αρμόδιο για να μας απαντήσει και να μας λύσει όλες αυτές τις απορίες. Ο κύριος Χοντρούδης Κώστας είναι ο Γενικός Διευθυντής της Zingold Ελλάς και τον ευχαριστούμε προκαταβολικά για τη σημερινή του παρουσία. Κώστα, θα μου επιτρέψει και εσύ τον ελληνικό. Όλο το προηγούμενο διάστημα, μιλώντας με τους παραγωγούς από όλη τη χώρα, συγκέντρωσα τις ερωτήσεις και τις απορίες που μου έθεσαν πάνω στο αντικείμενο που θέλουμε να αναπτύξουμε εδώ τώρα, πάνω στην ενασχόληση της Zingold στην Ελλάδα. Και θα ήταν, λέω, ευχαρίστησή μας να μας τις απαντήσει, να μας λύσει αυτές τις απορίες. Καταρχήν, ποια είναι η Zingold, τι είναι η Zingold? Ευχαριστώ καταρχήν για την πρόσκληση, Σάκη. Η Zingold έχει σχετικά πρόσφατη ιστορία. Ξεκίνησε σαν κόνσεπτ στις αρχές του 2001. Είχε δημιουργηθεί μια κοινοπραξία στην Ιταλία, όπου αγοράσαν τα παγκόσμια δικαιώματα αποκλειστικότητας εμπορίας και καλλιέργειας για την Tsingtao. Η Tsingtao είναι η γνωστή κυτρινόσαρκη ποικιλία. Τότε ξεκίνησε η ιστορία της. Βλέποντας ότι υπάρχει μεγάλη κινητικότητα πάνω στο κίτρινο ακτινίδιο, η κοινοπραξία αποφάσισε το 2012 να μετασχηματίσει όλη αυτή την προσπάθεια με την εταιρεία Zingold, ουσιαστικά η κορονίδα του marketing, προώθησης και πωλήσεων του ακτινιδίου. Έτσι η ιστορία ξεκινάει ουσιαστικά το 2012, άρα είναι σχετικά πρόσφατη η εταιρεία. Όμως έχει κάνει πολύ γοργά βήματα, έχει μια φιλοσοφία όπου προσπαθεί μαζί με την προώθηση και το marketing να φτιάξει ομάδες των παραγωγών, των συσκευαστηρίων και της Zingold στη σειρά, για να προωθηθεί και να πουληθεί το ακτινίδιο σε διεθνές δίκτυα, όπου οι μετόχοι της εταιρείας είναι ουσιαστικά από τις μεγαλύτερους συνεταιρισμούς και ιδιώτες συσκευαστήρια στην Ιταλία. Έτσι έχουν ένα μεγάλο συμφέρον το κέρδος και η υπεραξία να μένει στον παραγωγό και κατά συνέπεια και στο συσκευαστήριο και σε όλο το κύκλωμα. Άρα αυτή είναι η προσπάθειά της, να προωθήσει αυτά τα νέα αντικείμενα. Έχει πολλές καινοτομίες, έχει αγοράσει τα δικαιώματα για πολλές ποικιλίες προστατευμένες ακτινιδίων και για τώρα και για το μέλλον. Υπάρχει από πίσω δηλαδή υλικό που έρχεται και στα επόμενα χρόνια. Και ακούγεται στην Ιταλία το όνομα ότι είναι η Silicon Valley των ακτινιδίων, κατά μία έννοια. Η καινοτομία είναι αυτό το κομμάτι. Για παράδειγμα, πέρσι στη Fruit Logistica του 19 βραβεύτηκε με το βραβείο καινοτομίας για το κόκκινο ακτινίδιο, το Dong Hong. Αυτό δείχνει, ας πούμε, είναι και μια αναγνώριση της προσπάθειας αυτής που γίνεται. Ποιος είναι ο στόχος της Zingold με την ενασχόληση με το ελληνικό ακτινίδιο? Εντάξει, στην Ιταλία, αλλά στην Ελλάδα κοινώς τι δουλειά έχει? Σωστά. Όπως όλοι ξέρουμε, στην Ελλάδα, η Ελλάδα έχει μια πολύ δυναμική ανάπτυξη στο ακτινίδιο και συνεπώς και η Zingold, όντας μια πολυεθνική, έχει παραρτήματα στην Κίνα, στη Χιλή, στην Πορτογαλία, στην Ισπανία, άρα η Ελλάδα δεν μπορούσε να λείπει από αυτό το κομμάτι. Θέλει λοιπόν, συμμετέχοντας με τη δικιά της γνώση του branding και του δικτύου που έχει αναπτύξει πωλήσεων σε όλο τον κόσμο, να μπορέσει να δώσει αυτή την υπεραξία στην Ελλάδα. Άρα η σκέψη είναι, ξεκινάμε στην Ελλάδα, συνεργαζόμαστε με προϊόν που είναι produced in Greece, αλλά πωλείται διεθνώς στο δίκτυο της Zingold με το brand της Zingold. Αυτή είναι η σκέψη πίσω από αυτό και νομίζω ότι έχει πάρα πολύ ενδιαφέρον, γιατί η Ελλάδα χρειάζεται ακόμα περισσότερο να τονίσει τον εξαγώγημο χαρακτήρα της και η Zingold έχει αυτή την, ας το πούμε, εμπειρία σε αυτό το κομμάτι. Είναι όντως καινούργιο αυτό, γιατί από όσο γνωρίζω δεν υπάρχει κάτι, ή αν υπάρχει θα είναι μεμονωμένες περιπτώσεις αντίστοιχης προσπάθειας, δηλαδή σε τέτοια κλαμπ. Είπες προηγουμένως για κάποιες ποικιλίες που έχει η Zingold. Μπορούμε να αναφέρουμε ποιες θα είναι αυτές που θα είναι στην Ελλάδα τουλάχιστον? Γιατί μπορεί να είναι κάποιες άλλες στην Ιταλία, αλλά στην Ελλάδα ποιες θα είναι αυτές οι ποικιλίες? Σωστά. Αν και ξεκίνησε με κύριο άξονα το κίτρινο ακτινίδιο, η Zingold έχει μπει και στο πράσινο με πάρα πολύ γοργούς ρυθμούς. Το Boerica είναι μια από τις προστατευμένες ποικιλίες που ακούγεται στην Ελλάδα
έχει ενδιαφέρον από τους παραγωγούς και ουσιαστικά μας μπρόχνει και εμάς να ξεκινήσουμε με πιο γρήγορα βήματα σε αυτό το κομμάτι. Η μποέρικα είναι ένα φυτό κλόνος του Hayward κατά μία έννοια, όμως έχει ένα πάρα πολύ όμορφο σχήμα που είναι πολύ θεμιτό από το δίκτυο της Gin Gold. Δηλαδή είναι μεγάλος καρπός, έχει μία ωραία συμμετρία. Ο παραγωγός από την πλευρά του έχει ένα δέντρο που δεν παράγει πολλά διπλά και πεταλούδες. Όταν δεις ένα κτήμα της μποέρικα είναι ξεκάθαρο ακόμα και σε ένα μη εξειδικευμένο μάτι. Όμορφη καρπή στρατιωτάκια, χωρίς διπλά, χωρίς πεταλούδες, χωρίς τίποτα. Απλώς εδώ λίγο θέλει μία προσοχή να προσέξουμε πού παίρνουμε το υλικό που βάζουμε στα χωράφια μας. Και η Gin Gold έχει δημιουργήσει συνεργασία με την Vitro Ελλάς, όπου είναι ο κύριος και το μόνο σημείο που πρέπει να προμηθεύονται αυτά τα φυτά. Για να είμαστε σίγουροι τι παίρνουμε. Αλλιώς είναι ένα μεγάλο θέμα όπου κυκλοφορούν διάφορα μποέρικα, τα πούμε έτσι, όπου ο άλλος παίρνει και δεν ξέρει τι θα βγει στο χωράφι του σε λίγα χρόνια. Συνηθισμένη πρακτική στην Ελλάδα. Ναι, δυστυχώς. Πες μου κάτι άλλο. Αυτές τις ποικιλίες που θέλετε να τοποθετήσετε, ας το πούμε, στην χώρα, ποιες περιοχές αφορούν? Υπάρχουν κάποιοι περιορισμοί ή είναι όλη η επικράτεια? Όχι, είναι όλη η επικράτεια. Όλη η επικράτεια και είναι και τα γνωστά σημεία στην Ελλάδα όπου γίνεται και η μεγαλύτερη καλλιέργεια ακτινιδίου. Μάλιστα. Υπάρχει κάποιο καθεστώς συνεργασίας συγκεκριμένο με τους παραγωγούς που θα θελήσουν να καλλιεργήσουν αυτές τις ποικιλίες? Ναι, είναι ελεύθερα, είναι κάποιο... Επειδή αφορά προστατευμένες ποικιλίες, δεν είναι ακριβώς ελεύθερα. Υπάρχει ένα συμφωνητικό που πρέπει να υπογραφεί με την Gin Gold. Και από εκεί και πέρα ο παραγωγός συμμετέχει σε αυτό το δίκτυο εμπορίας, ας το πούμε, και συνεργασίας, όπου ο καρπός του μπαίνει στο δίκτυο της Gin Gold. Άρα εδώ τώρα για να βάλω και κάποιες άλλες υποερωτήσεις, μέσα σε αυτό το συμφωνητικό θα περιλαμβάνονται κάποιες υποχρεώσεις του παραγωγού προς την εταιρεία και κάποιες της εταιρείας προς τον παραγωγό. Προφανώς. Σαφέστατα. Μπορείς να μας πεις λίγο έτσι, ναι, περιληπτικά το συμφωνητικό, ας πούμε, εμπιστευτικότητας και συνεργασίας. Ο παραγωγός δεν μπορεί να πάει να φτιάξει δικά του φυτά, για παράδειγμα, έτσι. Να πάρει καλέμια και να πάει να τα αναπαραγάγει. Δεσμεύεται να πουλήσει το καρπό στο δίκτυο της Gin Gold, το οποίο μετά έχει και, ας πούμε, για την μποέρικα. Το branding είναι το Bliss, λέγεται Gin Gold Bliss. Οπότε παίρνει αμέσως μια υπεραξία, δεν πουλάει ένα Hayward. Αυτό φέρνει με τη σειρά του και μια καλύτερη τιμή στον παραγωγό. Αν και ήδη η Gin Gold στο δίκτυό της είναι από τις ψηλότερες τιμές που δίνονται σε παραγωγούς, όπως είπα, η φιλοσοφία είναι αυτή. Αυτά είναι οι βασικές υποχρεώσεις. Άρα είναι προϋπόθεση στην ουσία η παράδοση, η παραχώρηση της παραγωγής στο δίκτυο της Gin Gold. Είναι και από τις δύο μεριές αυτό το συμφέρον. Έτσι. Ο άλλος έχει μια σταθερότητα, έχει μια σταθερή αγορά, έχει πρόσβαση σε ένα καινοτόμο προϊόν. Σήμερα είναι το μποέρικα, αύριο θα είναι το κίτρινο Tsingtao, μεθαύριο θα είναι το κόκκινο, αναλόγως και τα ενδιαφέροντα εννοείται. Και από εκεί και πέρα έχεις πρόσβαση στη διεθνή αγορά, χωρίς να σκεφτεί ο άλλος φέτος που θα δώσω εγώ τα κτηνίδια μου. Υπάρχει μια σταθερότητα. Σε κάποια χρόνια, αν οι τιμές γενικά πέσουν, ο παραγωγός ξέρει ότι από πίσω του έχει κάποιος που περιμένει τα κτηνίδια, γιατί οι πελάτες της Gin Gold είναι σε συγκεκριμένες σταθερές μεγάλες αλυσίδες. Κάθε χρόνο ζητάνε το προϊόν που πρέπει να ζητήσουν. Άρα από κάπου πρέπει να το προμηθευτεί η Gin Gold και αυτός ο κάποιος είναι ο παραγωγός. Άρα συμμετέχει σε αυτή την ομάδα, ας το πούμε έτσι. Εγώ δεν θα χαρακτήριζα καν τη λέξη club που ακούγεται καμιά φορά στην Ελλάδα, θα το έλεγα περισσότερο είναι μια σχέση συνεργασίας. Ναι. Πες μου κάτι, επειδή μιλάμε τώρα στην ουσία για καινούργιες ποικιλίες και επειδή στην Ελλάδα τώρα καλλιεργείται όλα αυτά τα χρόνια μια συγκεκριμένη ποικιλία, οι διαφοροποιήσεις πάνω στην καλλιέργεια σε αυτές τις ποικιλίες, θα υπάρχει κάποια υποστήριξη από την εταιρεία ή ο παραγωγός θα καλλιεργήσει όπως ξέρει τις προηγούμενες ποικιλίες? Δηλαδή θα υπάρχει κάποια τεχνική υποστήριξη, θα υπάρχει κάποια βοήθεια στα βήματα που θα πρέπει να ακολουθήσει? Είναι σαφέστατα. Υπάρχει μεγάλη τεχνολογική υποστήριξη και από την Ιταλία και από το δίκτυο που έχουμε τώρα στην Ελλάδα με τους ειδικούς. Υπάρχει συνεχής παρακολούθηση από τη στιγμή που ξεκινάει ένα χωράφι, ακόμα αναλύσεις πάνω στο χωράφι, αν πρέπει ή δεν πρέπει να βάλουμε τη συγκεκριμένη ποικιλία εκεί. Στη συνέχεια πώς θα στηθεί το χωράφι, τι ποτίσματα θα κάνουμε, τι διάφορες λιπάνσεις, φάρμακα κτλ. Όλο αυτό παρακολουθείται. Γιατί είναι πλήρες και είναι απαραίτητο. Γιατί έτσι είναι σίγουρος και ο παραγωγός ότι στο τέλος της τριετίας, τετραετίας θα αρχίσει να βγάζει τον καρπό με τις προδιαγραφές που πρέπει, αλλά και η Gin Gold με τη σειρά της ότι θα πάρει αυτό που περιμένει σαν καρπός. Μάλιστα. Ωραία.
Υπάρχει κάποιο χρονικό διάστημα που θα διαρκεί αυτό το συμφωνητικό, το συμβόλαιο, όπως θες πες το? Το συμφωνητικό διαρκεί για τη διάρκεια ζωής του πορώνα. Όσο είναι ο πορώνας, δεν είναι δηλαδή πενταετία, δεκαετία, όχι, είναι όχι. όσο Είναι, ακριβώς. Μάλιστα. Και οπότε τα ωφέλη που θα ρωτήσει ένας παραγωγός ποια θα είναι τα ωφέλη που να συμμετάσχω εγώ σε αυτή τη διαδικασία, είναι αυτά που είπες προηγουμένως, δηλαδή τώρα και η ασφάλεια που του παρέχει η εταιρεία, η τεχνική κάλυψη, όλα αυτά. Έτσι. Αυτά όλα πρέπει να τα ζυγίσει και να δει αν. Βέβαια θέλει από την πλευρά και έναν παραγωγό που βλέπει το χωράφι του σαν επένδυση. Όχι πάω να βάλω 2 στρέμματα και ό,τι γίνει, ας πούμε, και βλέπουμε. Αυτό ήθελα να ρωτήσω, αν υπάρχουν κάποιες προϋποθέσεις για να γίνει αυτή η συνεργασία. Η προϋπόθεση τώρα είναι ότι όταν βλέπεις ότι ο άλλος είναι ένας παραγωγός που σκέφτεται σοβαρά για το μέλλον, ότι θέλει να μπει σε ένα οργανωμένο σύστημα και δεν θέλει κάθε χρόνο να δοκιμάσει την τύχη του, αν θα πάει καλά, δεν θα πάει καλά, αυτόν τον παραγωγό ψάχνει. Ωραία. Δεν είναι κάτι τραγικό όμως. Όχι, όχι. Νομίζω και όλοι οι παραγωγοί αργά ή γρήγορα προς τα εκεί κατευθύνονται. Δηλαδή, να πάμε τώρα λίγο σε κάτι που το θεωρώ πολύ βασικό και σοβαρό, γιατί ως γνωστόν η ποικιλία μποέρικα τα τελευταία χρόνια προωθήθηκε εκτός δικτύου Gin Gold, κακά τα ψέματα, το γνωρίζουν όλοι αυτό, και πάρα πολλοί παραγωγοί ήδη έχουν μπει στην καλλιέργεια της συγκεκριμένης ποικιλίας. Τι γίνεται με αυτούς τους παραγωγούς αύριο που θα ξεκινήσει η συνεργασία αυτή, δηλαδή να υλοποιείται? Μάλιστα. Σε τι καθεστώς θα βρεθούν? Κοίταξε, Σάκη, εδώ τώρα ανοίγονται πολλές διαφορετικές εναλλακτικές. Εφόσον υπάρχει μια παράνομη φυτεία, εκ των πραγμάτων ο παραγωγός γνωρίζει ότι κάνει κάτι που δεν είναι νόμιμο. Η Gin Gold δεν ψάχνει να ξυλώσει αυτά τα χωράφια. Το αντίθετο, θα έλεγα καλούμε τους παραγωγούς να έρθουν, να τα νομιμοποιήσουν. Αυτό αφορά ουσιαστικά την υπογραφή του συμβολέου και την πληρωμή της πατέντας του 1,5 ευρώ αναφυτό. 1,5 ευρώ θα είναι το φυτό, σωστά. Και από εκεί και πέρα υπογράφεται το τέτοιο και νομιμοποιείται. Δηλώνεται πού είναι το χωράφι, φυσικά, και από εκεί και πέρα ξεκινάει η συνεργασία. Άρα αυτό ψάχνουμε και αυτό θέλουμε σε αυτή τη φάση. Άρα οι παραγωγοί που μας ακούνε τώρα, που μας βλέπουν, αν θελήσει κάποιος να κάνει αυτή την νομιμοποίηση εντός εισαγωγικών, να το πούμε, πού πρέπει να απευθυνθεί, σε ποιον, σε κάποιον φορέα, υπάρχει κάπου? Μπορεί να απευθυνθεί σε μένα προσωπικά. Το τηλέφωνο μου είναι το 697 40 30 802. Μπορεί να απευθυνθεί στη Βίτρο Ελλάς, όπου εκεί και καλά είναι, αν δεν έχει βάλει φύτευση και ψάχνει από εναλλακτικά φυτόρια, να έρθει να τα πάρει από εδώ. Και νομίζω αυτή είναι και η καλύτερη προσέγγιση. Και φυσικά στο Gin Gold Ελλάς, που θα δώσουμε και κάποια άλλα στοιχεία αργότερα. Μάλιστα, ωραία. Τώρα δεν ξέρω αν μπορούμε να απαντήσουμε σε αυτό το ερώτημα, αλλά για την τρέχουσα παραγωγή του μποέρικα, που θα βγει τώρα σε 10-15 μέρες, υπάρχει κάποια πρόβλεψη σε αυτά? Προλαβαίνει να γίνει κάτι, θα αφαιθεί όπως ήταν τα προηγούμενα χρόνια? Νομίζω ότι έτσι πως εμπορεύτηκε το Gin Gold, το μποέρικα σαν Hayward, εκτός Gin Gold, νομίζω οι περισσότεροι θα καταλήξουν σε αυτό το μοντέλο. Βέβαια, κάποια στιγμή όλοι πρέπει να αναλογιστούν και τις ευθύνες τους. Έτσι. Δηλαδή, από τον παραγωγό που είναι ένα παράνομο χωράφι, μέχρι και τον έμπορο που διακινεί ένα προϊόν παράνομο, προστατευμένο, έχει κάποιες ευθύνες. Εκεί πέρα πρέπει όλοι να τις σκεφτούμε. Λοιπόν, Κώστα, αυτές ήταν οι απορίες πάνω κάτω που μου έθεσαν οι παραγωγοί και στις θέτω και σε σένα. Τώρα, αν έχεις κάτι άλλο να πεις στον κόσμο, κάτι που απελήσαμε, νομίζω το καλύψαμε το αντικείμενο. Νομίζω ότι θα βρούμε μια πολύ καλή συνεργασία με τους Έλληνες παραγωγούς. Βλέπω μια μεγάλη επαγγελματικότητα τα τελευταία χρόνια. Το ακτινίδιο ιδιαίτερα, επειδή υπάρχει τέτοια ζήτηση, βλέπω ότι ο κόσμος οργανώνεται καλύτερα και θεωρώ ότι και η Gin Gold Greece θα έχει ένα πολύ καλό μέλλον. Μάλιστα, ωραία. Λοιπόν, αυτά. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ και ό,τι χρειαστεί επανερχόμαστε.